Το φίλτα Τόμ τελείωσε. Τελείωσε. Αυτή τη στιγμή μου τηλεφώνησε ο υπουργός πως αύριο μεθαύριο το υπογράφει το... Φτούσου. Σας παρακαλώ κύριε. Φτούσου. Σας παρακαλώ, τι τρόπος είναι αυτός, ξέρεις ποιον φτύνεις? Ξέρω, γι' αυτό σε ευθύνω. Πήγαινε έξω. Ποιος να πάει έξω? Εσύ. Ένα μόνο σου λέω. Καρασολίνας. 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 Της γνωστής αυτής οικογένειας των Καρασολιναρέων από τη Δεσκάτη. Ναι, γεια. Πατριώτες λοιπόν. Δεσκατιώτες, φίλτατέ μου. Φτούσου. Για σταμάτα σε παρακαλώ πολύ. Φτού και αυτού γραμματόσημο είμαι. Να με φτύσεις κύριε, μάλιστα, βουλευτής σου είμαι, να με φτύσεις. Αλλά τουλάχιστον να μου πεις γιατί με φτύνεις. Δεν μου λες, ξέρεις τι είναι αυτό? Πού να ξέρω, φακύρης είμαι. Κόβε. Τι να κόψω, κοντσίνα θα παίξουμε? Τα μπιλετάκια που μου δίνες για να διοριστώ. Και δεν διορίστηκες? Όχι. Κάτσε τότε κύριε Καρασολίνα μου, θα σου δώσω εγώ ένα μπιλετάκι που θα διοριστείς αμέσως. Κοίταξε όμως, γιατί αν δεν διοριστώ θα είναι το τελευταίο σου. Καλά τότε, άστο καλύτερα, άστο. Θα σε ξανάφτινα μωρέ, αλλά μου χρειάζεται το σάλιο. Τι το θέλεις? Έχω να πάω και σ' άλλο βουλευτή. Ναι, γεια. Άντε γεια.